Σε όλους αυτούς απαντάμε ότι η γνώση δεν έχει μέλλον αν δεν γνωρίζουμε το παρελθόν της. Και ακόμα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι η γνώση του πολιτισμού άλλων λαών μπορεί να μας κάνει πιο ταπεινούς, εφόσον ανακαλύπτουμε ότι κανένας πολιτισμός δεν χτίζεται χωρίς δάνεια από τους πολιτισμούς του παρελθόντος. Το μέλλον της ανθρωπότητας στηρίζεται πάνω στο διάλογο των πολιτισμών. Ένα διάλογο που δημιουργεί την αλληλοκατανόηση των ιδιαιτεροτήτων του κάθε λαού. Η αλληλοκατανόηση γεννά την εμπιστοσύνη και η εμπιστοσύνη την ειρήνη και την ασφάλεια. Ένας πολιτισμός δεν αλλάζει με τη βία, ούτε μπορεί να αφομοιώσει φθαρμένα πρότυπα άλλων πολιτισμών. Ένας πολιτισμός αλλάζει ή μεταξελίσσεται ταχύτερα μόνο όταν αυτός που θέλει να τον διδάξει μπορέσει να τον πείσει με τις πράξεις του ότι οι νέες πολιτισμικές αξίες που προτείνει είναι ανώτερες και λειτουργικότερες από τις δικές του. Και το ερώτημα παραμένει: είναι έτοιμος ο δυτικός πολιτισμός να διδάξει ηθικές αξίες και πρότυπα σε άλλους πολιτισμούς? Δυστυχώς όχι.